Έχεις κάνει και εσύ ραντεβού για ασφάλιση υγείας και τελικά δεν προχώρησε? Αν ναι, νομίζω σε ενδιαφέρει αυτό το βίντεο. Με παίρνει τηλέφωνο πριν από λίγη ώρα μια κοπέλα η οποία είχαμε κάνει ραντεβού πριν 3-4 χρόνια και μου λέει: Νίκο, τελικά εκείνο το ραντεβού που είχαμε κάνει για την ασφάλιση υγείας να το προχωρήσουμε. Της λέω: Τι άλλαξε τελικά, τι έγινε, λέω, και πήρες αυτή την απόφαση? Και μου λέει: Να μωρέ, παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα υγείας με κάποια γυναικολογικά μου και πρέπει να κάνω κάποιο χειρουργείο, το οποίο ο γιατρός μου είπε ότι θα κοστίσει 4 με 5 χιλιάρικα. Μου λέει: Θυμήθηκα το ραντεβού που είχαμε κάνει και αυτά που μου είχε πει και ότι νομίζω ότι με καλύπτουν. Λέω ότι ναι, σε κάλυπταν τότε που ήσουν καλά. Τώρα που έχει προκύψει ένα θέμα υγείας, όπως καταλαβαίνεις, δεν μπορεί να σε καλύψει για αυτό που έχει γίνει τώρα. Και προκύψει ένα θέμα με την υγεία μου, δεν μπορώ να ασφαλιστώ για αυτό που έχει συμβεί. Οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία την αποκτούμε όταν προκύψει η ανάγκη. Δηλαδή, μεγάλωσαν τα μαλλιά μου, θα πάω σε ένα κομμωτήριο να κουρευτώ. Πείνασα, θα πάω σε ένα μαγειρίο να φάω. Κρύωσα, ήρθε χειμώνας, θα πάω να αγοράσω ένα μπουφάν. Για να το ξεκαθαρίσουμε.